Να ζούσα. Να αγαπούσα. Να μη μελαγχολούσα. Από αγάπη να μεθούσα. Να ονειροπολούσα. Να μην ξεχνούσα. Να σε ξαναζούσα. Τρελά να σου ζητούσα. Ναι. Μόρτισες. Ψυχή ακτινοβολούσα, ήχο ψαγμένο ετούσα, φιλόμουσι ούσα, ακούει μόνο ντούσα. Dusa Radio, the Radio, Alter Ego with D-Monk, η αφιερωμένο εξαιρετικά, η Alter Ego with D-Monk, the Greek Edition, Greek and Special, σε εξευρωπαϊσμένα ελληνικά. Ολοζώντανα, δυνατά, ιντερνετικά. Γιατί επιτέλους ήρθε ο καιρός το ραδιόφωνο να επιστρέψει πίσω εκεί που ανήκει, σε εσάς που ακούτε τραγούδια, μουσικές, στίχους που δεν γνωρίζουν από ταμπέλες. Δεν υπάρχουν ταμπέλες, δεν υπάρχουν ταμπέλες, γιατί όσο υπάρχουν συναισθήματα γράφονται τραγούδια και όσο υπάρχουν τραγούδια οι ψυχές χαίρονται, οι ψυχές επικοινωνούν. Alter Ego with D-Monk, the Demon and the Monk. Συντονιστείτε! Και αν δεν μπορώ να ακούσω την εκπομπή ζωντανά... Μη νοιάζεσαι, μη μου αγχώνεσαι. Alter Ego και στο Mixcloud. www.mixcloud.com/Δημήτρης Παύλα Καλόγυρος. Εκεί ακούς όλες τις εκπομπές, όπου, όπως και όσες φορές αντέχεις, όσες φορές μπορείς, όσες φορές πραγματικά επιθυμείς.